Στις ηχητικές εκπομπές «Πολυϊστορίες» αφηγούμαστε ιστορίες. Πολλές ιστορίες. Ιστορίες της πόλης, ιστορίες πολιτικές, ιστορίες πολύπλευρες, ιστορίες καθημερινές και ιστορίες σταθμούς. Ιστορίες που διαμόρφωσαν τις ελληνογερμανικές σχέσεις. Ιστορίες που μας ταξιδεύουν σε περίεργες, κρυφές και απροσδόκητες πλευρές της πόλης μας, εκεί που συνδιαλέγεται με την ιστορία των άλλων. Ιστορίες που ψάχνουν σημεία κρυμμένα και σημεία επαφής. Ιστορίες που ανασαλεύουν μνήμες. Στόχος είναι να ξαναβρούμε τα αληθινά μας παραμύθια. Γιατί μπορεί οι ιστορίες να μην αλλάζουν τον κόσμο, αλλά ο κόσμος δεν μπορεί να αλλάξει χωρίς αυτές. Στη σημερινή εκπομπή θα μιλήσουμε για κατασκόπους της Ανατολής, μυθοπλαστικούς και πραγματικούς. Μιλώντας για κατασκόπους, το πρώτο πράγμα που μας έρχεται στο μυαλό, υποθέτω, είναι ο προβληματικός ήρωας του Ian Fleming, My Name is Bond, James Bond. Τα λογοτεχνικά σκύπτρα της κατασκοπίας τα κρατάει βέβαια ο Τζον Le Carré, μια και βάσιζε τη συγγραφική ιδιότητα πάνω στην προσωπική του εμπειρία ως συνεργάτης των Βρετανικών μυστικών υπηρεσιών MI5 όταν υπηρετούσε στη Βόνη και στο Αμβούργο για κάποια χρόνια του ψυχρού πολέμου. Μας άφησε εξαίρετα δείγματα κατασκοπευτικών μυθιστορημάτων που γυρίστηκαν σε ταινίες. Πλην όμως, κατάσκοποι υπήρχαν πολύ πριν από αυτούς που γύρισαν από το κρύο του ψυχρού πολέμου. Υπάρχει ας πούμε η ταινία του Georg Wilhelm Pabst, Mademoiselle Docteur, ή αλλιώς Salonique Nid d'Espion, Θεσσαλονίκη η φωλέα των κατασκόπων. Ο Georg Wilhelm Pabst ήταν Αυστριακός. Γεννήθηκε το 1885 και έζησε και τους δύο παγκόσμιους πολέμους. Ξεκίνησε να σκηνοθετεί την περίοδο του βοβού κινηματογράφου. Μαζί με τον Friedrich Murnau, βλέπε Νοσφεράτου, και τον Fritz Lang, βλέπε Μετρόπολης, ήταν από τους σημαντικότερους σκηνοθέτες της Δημοκρατίας της Βαϊμάρης. Σκηνοθέτησε την άγνωστη ακόμη Γκρέτα Γκάρμπο το 1925 στην ταινία Freudlose Gasse, θα λέγαμε «Ο δρόμος δίχως ευτυχία». Σκηνοθέτησε την όπερα της Πεντάρας του Μπέρτολτ Μπρέχτ το 1931 και την Mademoiselle Docteur το 1936. Η ταινία αυτή τοποθετεί το κέντρο της δράσης της στη Θεσσαλονίκη. Η Fräulein Doctor, όπως ονομάζεται η Γερμανή ηρωίδα στην Ελλάδα, μεταφέρει στον κινηματογράφο την ιστορία της κατασκόπου Elsbeth Schraggmüller κατά την περίοδο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η Elsbeth Schraggmüller έδρασε ως κατάσκοπος στο Βέλγιο και στη Γαλλία. Γνωρίζουμε ότι πέθανε από φυματίωση στο σπίτι της στο Μόναχο στις 24 Φεβρουαρίου 1940 και ότι υπήρξε καθοδηγήτρια της περίφημης κατασκόπου Μάτα Χάρη. Αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Η Elsbeth Schraggmüller υποτίθεται ότι είχε έρθει στη Θεσσαλονίκη ως ανταποκρίτρια της εφημερίδας New York Star και έμενε υποτίθεται στο ξενοδοχείο Μπρίστολ που ανήκε τότε στον ναοσαίο Ζαφύρι Τρόμπακα. Σήμερα το ξενοδοχείο Μπρίστολ ανήκει στον όμιλο των ξενοδοχείων Καψής. Έχει ανακαινιστεί μόλις το 2018, είναι το υπέροχο οίκημα Γωνία Οπλοποιού και Κατούνη στα Λαδάδικα, το παλιό Οθωμανικό ταχυδρομείο. Και είναι σχεδόν απόλυτα σίγουρο ότι η δεσποινής Ντόκτορ δεν κοιμήθηκε εκεί ποτέ. Στο έργο του Pabst, η Fräulein Doctor κατασκοπεύει τη γαλλική στρατιά που έχει στρατοπεδεύσει στη Θεσσαλονίκη και μπλέκει ερωτικά με τον εχθρό, τον Γάλλο αξιωματικό. Επειδή η παραγωγή της ταινίας είναι γαλλική, η δεσποινής Doctor ξεσκεπάζεται. Καταδιώκεται σε μια από τις πρώτες αυτοκινητοκαταδιώξεις στην ιστορία του κινηματογράφου. Και το αυτοκίνητό της ανατινάσεται εν τέλει πριν τα σερβικά σύνορα.
κάτι που δεν συνέβη ποτέ. Παρόλο που η ταινία φέρει τον υπότιτλο «Θεσσαλονίκη, η φωλέα των κατασκόπων», είναι γυρισμένη εξ ολοκλήρου στη Γαλλία και την Αλγερία. Ούτε ο Πάπστ ήρθε ποτέ στη Θεσσαλονίκη, ούτε η πραγματική κατάσκοπος έδρασε ποτέ εδώ, ούτε βέβαια και σκηνές της ταινίας γυρίστηκαν ποτέ στη Θεσσαλονίκη. Οπότε γιατί αναφέρεται η πόλη στην πλοκή της ταινίας? Γιατί η Θεσσαλονίκη το 1916 ήταν η πρωτεύουσα της διεθνούς κατασκοπίας. Στην πόλη ήταν στρατοπεδευμένοι στρατιώτες από όλο τον κόσμο. Η Ελλάδα ήταν ανεξάρτητη στην αρχή του πολέμου. Ας φανταστούμε μια πόλη με 150.000 κατοίκους και άλλους τόσους στρατιώτες όλων των εθνικοτήτων, οι οποίοι καλλιεργούν ζαρζαβατικά σε όλη την πόλη, ακόμη και στον Λευκό Πύργο. Εξού και ο ηρωνικός χαρακτηρισμός τους ως κυπουρί της Σαλονίκης από τον Κλεμανσό. Εκτός από ζαρζαβατικά σκάβουνε και χαρακόμματα και τριγυρίζουν στην πόλη και στα περίχωρά της. Συχνάζουν στην Πάρα, όπου εξυπηρετούνται από τουλάχιστον 2.000 γυναίκες όλων των εθνικοτήτων, στη μεγαλύτερη οργανωμένη μπουρδελογειτονιά των Βαλκανίων, η οποία διαθέτει και ιατρείο για να προλαβαίνει τα αφροδίσια νοσήματα. Η Θεσσαλονίκη γίνεται επίσης παγκόσμια γνωστή λόγω της τεράστιας πυρκαγιάς το 1917, την οποία αντιμετωπίζει ανεπιτυχώς η στρατιά της Ανατολής. Σε αυτήν την πόλη είναι λογικό, ανάμεσα στις χιλιάδες φυλές του Ισραήλ, να ανθεί η κατασκοπία και η αντικατασκοπία, τουλάχιστον μυθοπλαστικά. Οπότε ας το παρακολουθήσουμε. Η ελληνική αγγελία της προβολής της ταινίας στο Παλάς τον Νοέμβριο του 1937, σήμερον Κυριακή πρωινή παράστασης, έγραφε εισαγωγικά: «Η ασύλληπτη Γερμανής κατάσκοπος του Μεγάλου Πολέμου, που ο έρωτας, η τόλμη και η σαγίνη ήσαν τα ακαταμάχητα όπλα της για να αποσπά το μυστικό των εχθρών της πατρίδος. Όλη η καταχθόνιος αιματοβαμμένη δράση της στο ανατολικό μέτωπο κατά τον Παγκόσμιο Πόλεμο. Σε ένα καταπληκτικής αυθεντίας και σκηνοθετικής τέχνης κινηματογραφικό μεγαλούργημα της γαλλικής παραγωγής. Fräulein Doktor, το μνημειώδες φιλμ που εγύρισε προμηνών στους τόπους της δράσεώς της, στη Θεσσαλονίκη και στα μακεδονικά πεδία, ο πρίτανης των σκηνοθετών της Ευρώπης Πάπστ, και του οποίου τους τρελικούς ήρωας ζωντανεύουν τρεις κολοσσοί της γαλλικής οθόνης, Πιέρ Μπλανσάρ, Ντίτα Πάρλο, Πιέρ Φρενέ. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Έχουν γαλλοποιηθεί οι πάντες εκτός από την τρομερή Γερμανίδα κατάσκοπο. Η αλήθεια είναι ότι ο Πάπστ ζει πλέον ήδη από το 1932 στο Παρίσι και η δεσποινής Ντόκτορ είναι η πρώτη του γαλλική ταινία. Αλλά και η Ντίτα Πάρλο, μετά από μια διαμονή στο Χόλιγουντ, γύριζε ταινίες στη Γαλλία μετά το 1934. Και επίσης, με την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η Πάρλο ανακηρύχθηκε persona non grata στη Γερμανία, πράγμα που σήμανε και το τέλος της καριέρας της. Σεναριογράφος ήταν ο Ουκρανός Λέο Μπιρίνσκι, που έζησε στην Αυστρία, τη Γερμανία και τις ΗΠΑ. Σε δικά του σενάρια γυρίστηκαν και η γερμανική ταινία Μάτα Χάρη, η κόκκινη χορεύτρια, το 1927, και η αμερικάνικη ταινία Stambul Quest, αναζήτηση στην πόλη, το 1934, όπου αναφέρεται για πρώτη φορά το όνομα Fräulein Doktor και το ρόλο ενσαρκώνει η Αμερικανίδα ηθοποιός Μύρνα Λόι. Πριν το 1937, όταν ο Πάπστ γύρισε την Θεσσαλονίκη φωλέα των κατασκόπων. Στις δε αφίσες που διαφήμιζαν την ταινία, γαλλικές, βέλγικες, γερμανικές και ιταλικές, δεσπόζει το κόκκινο φέση, προσδίδοντας τον απαραίτητο εξωτισμό της Ανατολής. Αυτόν τον εξωτισμό, με μια πρέζα κατασκοπίας, ολίγον έγκλημα και μπόλικο έρωτα, αναζητά η δυτική κινηματογραφική μηχανή. Γυρίζοντας το χρόνο προς τα πίσω, το 1923,
ανακαλύπτουμε μια έγγραφη διαμαρτυρία από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδας προς το Βερολίνο για μια κινηματογραφική ταινία με τον τίτλο «Die Frau mit den Millionen», η κυρία με τα εκατομμύρια. Κεντρικός ήρωας της ταινίας ήταν ένας πονηρός Έλληνας που προσπαθούσε να κλέψει την εν λόγω κυρία. Το όνομα αυτού, Λεωνίδας Κλεπτομανίδης. Η εικόνα του εν λόγω ρόλου ενός Έλληνα απατεώνα και λοποδίτη ενοχλούσε εκείνα τα χρόνια το Υπουργείο Εξωτερικών, μια και τα εθνικά χαρακτηριστικά του Έλληνος δεν έπρεπε να συνάδουν με ποταπές πράξεις. Στην πορεία τα πράγματα έχουν πάρει διαφορετική τροπή, αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Στην ταινία «Η κυρία με τα εκατομμύρια», το Λεωνίδα Κλεπτομανίδη τον ενσάρκωνε ένας συμπαθής ευτραφής Αυστρο-Ούγγρος ηθοποιός, ο Κάρολι Χόχστατ Ουσάρ, με το ψευδόνυμο Charles Puffy, όπου Puffy γράφεται με γιου και στα ουγγρικά προφέρεται Πούφι και σημαίνει χοντρούλης. Ο Κλεπτομανίδης ήταν ρόλος βοβού κινηματογράφου, αλλά ο κύριος Puffy δεν ήταν τυχαίος. Ενσάρκωσε 130 ρόλους από το 1914 ως το 1938 και έκανε καριέρα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής στην Universal Studios. Τον βρίσκουμε σε εμβληματικά έργα όπως τον Δόκτορα Μαμπούζε ο Παίκτης του Φριτς Λάνγκ το 1922 και στον Γαλάζιο Άγγελο του Γιώζεφ Φον Στέρνμπεργκ το 1930. Και ο Πάφη υπήρξε θύμα του ναζισμού, μια και ήταν Εβραίος, και πέθανε στην προσπάθειά του να διαφύγει από τους Ναζί, πιθανά κάπου στο Τόκιο. Τώρα όσον αφορά την ταινία «Η κυρία με τα εκατομμύρια», γυρίστηκε το 1923 από τον Βίλι Βόλφ και αποτελούνταν από 3 μέρη. Φανταστείτε μια πρώιμη μίνι σειρά 3 επεισοδίων. Επεισόδιο 1, ο πυροβολισμός στην όπερα του Παρισιού. Επεισόδιο 2, πρίγκιπας χωρίς κράτος. Και επεισόδιο 3, Κωνσταντινούπολη Παρίσι. Ο Βίλι Βόλφ ήταν παντρεμένος με την αυστριακή ηθοποιό Έλεν Ρίχτερ, η οποία ήταν επίσης Εβραία. Οπότε το 1933, την χρονιά που ψηφίστηκε ο Χίτλερ καγκελάριος, αρχίζει η καταδίωξη του ζευγαριού που καταφεύγει το 1935 στην Αυστρία και μετά την προσάρτηση της Αυστρίας το 1938 το ζευγάρι ακολουθεί τον δρόμο των προσφύγων προς τη Γαλλία και όταν η Γαλλία συνθηκολογεί, οι Βόλφ και Ρίχτερ καταφεύγουν στην Πορτογαλία, από όπου επιτέλους καταφέρνουν να φύγουν για τις ΗΠΑ. Αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Πάντως οι κατάσκοποι στα χρόνια του Μεγάλου Πολέμου είναι πολύ συνηθισμένο φαινόμενο και ο άξονας της δράσης τους είναι ο άξονας Θεσσαλονίκη-Κωνσταντινούπολη. Με αυτή την αφορμή ας θυμηθούμε έναν άλλο μεγάλο μάστορα του είδους κατασκοπευτικά μυθιστορήματα, τον Εγγλέζο Έρικ Άμπλερ, στον οποίο χρωστάμε την μάσκα του Δημήτριου, το 1939, στα χρόνια του Χίτλερ. Ο Δημήτριος Μακρόπουλος ή Δημήτριος Τάλατ ή Ταλάδης. Ελληνόφωνος Τούρκος. Πρώην εργάτης στα ΣΥΚΑ. Δολοφόνος. Κλέφτης. Λαθρέμπορος ναρκωτικών. Κατάσκοπος. Μαστροπός. Έμπορος λευκής σαρκός. Νταΐς. Κεφαλαιούχος. Παρακολουθούμε τη ζωή του από την καταστροφή της Σμύρινης στους προσφυγικούς συνοικισμούς της Αθήνας και από εκεί στη Σόφια. Στη Ιουγκοσλαβία μέχρι το θάνατό του στο νεκροταφείο της Κωνσταντινούπολης. Στον ίδιο συγγραφέα χρωστάμε το μυθιστόρημα «Το φως της ημέρας» το 1962. Όλοι και όλες το γνωρίζουμε ως «Top Capή», όπως είναι ο τίτλος του κινηματογραφικού έργου του Ζιλ Ντασέν με τη Μελίνα Μερκούρη και τον Πίτερ Ουστίνοφ το 1964, τη μουσική του οποίου είχε συνθέσει ο Μάνος Χατζηδάκης και στο οποίο ο αυστριακός ηθοποιός Μαξιμίλιαν Σέλ παίζει το ρόλο του λοποδίτη εραστή της Μερκούρη. Αλλά αυτές όλες οι ιστορίες είναι μυθοπλασία, σε αντίθεση με την μάλλον ζωφερή πραγματικότητα του Μεσοπολέμου και την τρομερή περίοδο της γερμανικής κατοχής της Θεσσαλονίκης. Την εποχή του Μεσοπολέμου συναντούμε αρκετούς Έλληνες σε διάφορες γερμανικές πόλεις,
οι οποίοι γίνονται κατάσκοποι της χώρας τους κατ' εντολή της Γερμανικής Υπηρεσίας Αντικατασκοπίας. Επαναπατρίζονται με σκοπό να υπηρετήσουν τους Ναζί. Ένας εξ αυτών είναι ο περίφημος Περί Νικολέ, Περικλής Νικολαίδης, στον οποίο αφιερώνει σχεδόν το μισό του βιβλίο ο Ανδρέας Βενιανάκης, ποντάροντας στην γερμανική ρουλέτα, καζίνο και πράκτορες στην κατοχική Θεσσαλονίκη, 1941 με 1944. Από εκεί διαβάζω και τα αποσπάσματα που παραθέτει ο συγγραφέας από την εφημερίδα Ελληνικός Βορράς, που δημοσίευσε μια σειρά άρθρων από το 1945 έως το 1947 με τίτλο «Περί Νικολέ, ο φαντομάς της Θεσσαλονίκης». Εισαγωγικά. Περικλής Νικολαίδης. Καταπληκτικός, απίθανος, φοβερός άνθρωπος, αληθινός σατανάς. Τι είναι ο φαντομάς και ο ροκαμβόλ και η άλλη άση της καταχθονιότητας και της κακουργίας που έπλεσεν η φαντασία των μυθιστοριογράφων εμπρός εις αυτόν. Ο όμορφος και κομψός νέος, τον οποίον εβλέπαμεν και με τον οποίον διηγωνιζόμεθα κατά τα χρόνια της κατοχής εδώ, στην Θεσσαλονίκη, εξεπέρασε με τους αληθινούς του άθλους όλα τα φανταστικά κατασκευάσματα των αστυνομικών μυθιστορημάτων. Οι Γερμανοί δεν μπορούσαν να έβρουν καταλληλότερων όργανων δια να εξυπηρετήσουν τας μυστικάς υπηρεσίας των. Τον εχρησιμοποίησαν ως πεμπτοφαλαγγίτην, ως γκεσταμπίτην, ως κατάσκοπον, ως εκβιαστήν, ως καταδότην και ως χρηματοδότην. Διότι ο σατανάς αυτός όχι μόνον δεν έπαιρνε από τους Γερμανούς, αλλά και τους έδιδε. Τους έδιδεν άφθονα χρήματα που εκέρδιζε από τα καζίνα, από τα σκατεδαφίσεις των εβραϊκών συνοικισμών, από εκβιάσεις, από ληστείας και από διαφόρους εγκληματικάς επιχειρήσεις που επραγματοποιούσαν υπό την προστασία της Γκεσταπό και των SS. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Διακρίνει κανείς έναν μικρό θαυμασμό του συντάκτη της εφημερίδας για τον φαντομά που έδιδε χρήματα στους Γερμανούς αντί να παίρνει, παραβλέποντας ότι λόγω της συνεργασίας του με τους Γερμανούς μπορούσε να επιδίδεται στις μεγαλύτερες ηθικές ανομίες και νομικές παρανομίες. Οποιαδήποτε ομοιότητα με σύγχρονες καταστάσεις προφανώς είναι τυχαία. Πλέον η Ελλάδα δεν τελεί υποκατοχή και οι οικονομικές δοσοληψίες διαφόρων επιχειρηματιών αστράφτουν πεντακάθαρες υπό το φως της διάβγειας. Τότε όμως ήταν άλλα χρόνια. Η οικογένεια Νικολαίδη καταγόταν από τη Μικρασία, ο πατέρας Νικολαίδης είχε παντρευτεί την γερμανικής καταγωγής Ελισάβετ και η οικογένεια ασχολούνταν με καπνά και συνεργάζονταν με καπνέμπορους Γερμανούς. Έτσι και μετακόμισε στο Μόναχο, όπου και γεννήθηκε ο Περί το 1912. Το 1926 επαναπατρίζονται στη Θεσσαλονίκη, όπου ο πατέρας Γεώργιος προσλαμβάνεται ως εμπειρογνώμονας καπνών από την Εθνική Τράπεζα. Ο ιός Περικλής παίζει ποδόσφαιρο στην ομάδα του Ηρακλή ως τερματοφύλακας, στο γήπεδο δίπλα στα εβραϊκά μνήματα, αλλά δεν του ταιριάζει. Η μητέρα του πεθαίνει το 1938, ο Περικλής γίνεται θαυμαστής του Χίτλερ και ταξιδεύει συχνά στη Γερμανία. Σε κάθε περίπτωση στρατολογείται από τη γερμανική αντικατασκοπία, συγκεκριμένα από τη γερμανική πρεσβεία της Αθήνας και από τον Λάσκαρη Παπαναούμ, έτερος μέγας δοσύλλογος. Ο Περικλής κατασκοπεύει στον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο. Λιποτακτεί, οι Γερμανοί τον φυγαδεύουν. Αποκαλύπτεται η πλαστή του ταυτότητα, μπαίνει φυλακή στο Επταπύργιο και στις φυλακές Κασάνδρας Χαλκιδικής, από όπου και δραπετεύει. Τον πιάνουν πίσω στο Επταπύργιο και με την είσοδο των Γερμανών στην πόλη απελευθερώνεται πάρα αυτά από τον ίδιο τον γραμματέα του γερμανικού προξενείου Πάουλους και τον Λάσκαρη Παπαναούμ. Ο Νικολαίδης γίνεται πράκτορας αλφα τάξεως της ΑΠΒΕΑ, της γερμανικής αντικατασκοπίας, και ξεκινάει τη δράση του απρόσκοπτα στην κατοχική πόλη και στην Μακεδονία. Συναναστρέφεται με Γερμανούς αξιωματικούς της ΓΕΦΠ, της μυστικής αστυνομίας στρατού, στα κέντρα διασκέδασης της πόλης. Και επιδεικνύει σε όποιον το επιθυμεί μια προσωπική ευχαριστήρια επιστολή που του έχει στείλει ο ίδιος ο Φίρερ για να τον ευχαριστήσει για τις υπηρεσίες που προσέφερε στον τομέα των πληροφοριών. Ο Νικολαίδης, εκτός από κατασκοπία, έκανε εργολαβίες από τις οποίες έβγαλε αμύθιτα χρήματα. Έμπλεξε σε απάτες, είχε καζίνο,
Ήταν αναμειγμένος στην καταστροφή των εβραϊκών περιουσιών όπου είχε συνεργαστεί με τον Μέρτεν, κατήγγειλε Άγγλους κατασκόπους, κυνήγησε Έλληνες κομμουνιστές. Εννοείται ότι δεν τιμωρήθηκε ποτέ. Διέφυγε με το τέλος του πολέμου και η αμέτρητη περιουσία του, όπως και τα γήινα ίχνη του, χάνονται κάπου στην Αμερική. Όμως αυτές οι ιστορίες είναι λιγότερο χαριτωμένες, μια και δεν είναι μυθιστορία. Λείπει ο έρωτας και ο ανατολίτικος εξωτισμός του Μεγάλου Πολέμου. Και άλλωστε σήμερα η κατασκοπία έχει παραδώσει πια την σκητάλη σε διάφορα συστήματα λογισμικού υπολογιστών που μας παρακολουθούν πλέον ψηφιακά. Ας γυρίσουμε λοιπόν στα χρόνια του Μεγάλου Πολέμου και ας κλείσουμε την κατασκοπευτική αυτή εκπομπή με Ναπολέοντα Λαπαθιώτη από την επίσκεψή του στη Φωλέα των Κατασκόπων το 1916. Και το πρωί που μπήκαμε μες στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, τι θέαμα αλόκοτο και αξέχαστο. Όλων των τύπων και των τόπων οι στολές σε ένα μπέρδεμα μεγάλο και απερίγραπτο. Αεροπλάνα, μιναρέδες, εβραιόκοσμος, χρυσά γαλόνια και φτερά των Βερσαλιέρων. Άγγλοι, Σκοτσέζοι, Γάλλοι, Ιταλοί, Ρώσοι, ναύτες και Σενεγαλέζοι, σαρίκια, φέσια, δίκοχα, πηλίκια, όλες οι φυλές και όλα τα ρούχα σε ένα συνονθήλευμα πολύχρωμο, φαντασμαγορικό, οπερέτας και βαβυλωνίας. Και ανάμεσά τους ξαφνικά γνωστοί και φίλοι ομοειδεάτες της Αθήνας με εκπλήξεις απροόπτων συναντήσεων, με στα σοκάκια και στην παραλία που στριφογύριζε όλο αυτό το πλήθος. Τέτοια ήταν η Θεσσαλονίκη, την αξέχαστη και αλήθεια μνημιώδη ιστορική εκείνη εποχή.